Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Όπως βλέπετε, το θέμα της σημερινής εκπομπής μπορεί αρχικά να σας ξενήσει, γιατί είναι μία λεπτή υπόθεση, η υπόθεση της αστρολογίας, αστρονομίας. Και τι σημαίνει πλανητική σύνδεση, τι είναι οι πλανήτες, πώς αλληλοεπιδρούν με τους ανθρώπους και με τη φύση. Είναι ζωντανοί οργανισμοί, υπάρχει αυτοβελτίωση μέσω της αστρολογίας, γιατί έχουν τα ονόματα θεών και ποιοι είναι αυτοί οι θεοί. Είναι μετασχηματιστές θεϊκών ενεργειών οι πλανήτες. Αυτά και άλλα πολλά θα συζητήσουμε σήμερα και θα αναλύσουμε με τον Γιώργο τον Βασιλάκο. Γιώργο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Αστρολόγο, επί χρόνια ερευνώντας τις βαθύτερες σχέσεις των πλανητών και τη σημασία τους σε σχέση με τους ανθρώπους και το φυσικό περιβάλλον. Και είναι, Γιώργο μου, και το ανακοινώνουμε σήμερα, φίλες και φίλοι, το μάθημα αυτό που θα ξεκινήσουμε εδώ στις 5 Νοεμβρίου, επαναλαμβάνω, 5 Νοεμβρίου, την ημέρα την Τρίτη, και κάθε Τρίτη θα γίνεται ζωντανά, διαδικτυακά βεβαίως μαθήματα, για να διευκολυνθείτε όλοι σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, γιατί μας ζητάτε πώς θα τα μάθουμε και εμείς αυτά. Τα σεμινάρια μας είναι όλα διαδικτυακά, λοιπόν, για να μπορείτε να μπαίνετε από όλο τον κόσμο και την Ελλάδα και να σας δίνουμε γνώση. Θα γίνεται λοιπόν το μάθημα σεμινάριο του Γιώργου του Βασιλάκου, της αστρολογίας και της πλανητικής σύνδεσης, ουσιαστικά πλανητική διασύνδεση, θα γίνεται κάθε Τρίτη στις 8 η ώρα ζωντανά εδώ από εμάς, από τον κύκλο σεμιναρίων που έχει το κανάλι μας. Γιώργο μου, μπαίνουμε στο μεγάλο θέμα. Βέβαια. Έτσι. Και θα σου κάνω, για να πληροφορήσουμε και τους αγαπημένους μας τηλεθεατές και τηλεθεάτριες, θα σου κάνω κάποιες ερωτήσεις που θα ήθελα να μας διαφωτίσουν περισσότερο πάνω στο θέμα. Δηλαδή, μέσα από την αστρολογία, εγώ αν παρακολουθήσω τα μαθήματα της αστρολογίας τα δικά σου, τι θα κερδίσω? Ο κάθε ένας βέβαια μπορεί να έχει τα δικά του θέλω όταν θα παρακολουθήσει ή θέλει να μάθει. Άλλος θέλει να μάθει για λόγους αυτογνωσίας. Η αυτογνωσία έγκυται και σε ψυχολογικούς παράγοντες, να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, ποια είναι τα χαρακτηριστικά μας. Η αστρολογία πάει και βαθύτερα όμως, χρησιμοποιεί την ψυχολογία, αλλά πάει πολύ βαθύτερα και καλό θα ήταν οι ψυχολόγοι να ξέρουν αστρολογία. Δίνει πάρα πολλές πληροφορίες το ποιοι είμαστε και γιατί είμαστε. Πίσω από τα προτερήματά μας και τα ελαττώματά μας να βρούμε τη ρίζα. Και εκεί βρίσκει τη ρίζα. Και οι πλανήτες το ορίζουν αυτό? Οι πλανήτες μας ορίζουν γενικά. Γιατί οι πλανήτες είναι όντως θεοί. Εμείς γεώνουμε τις ενέργειές τους μέσα μας. Όλοι τους έχουμε μέσα μας. Με διαφορετικό τρόπο ο καθένας. Συσχετίζονται μεταξύ τους. Δηλαδή δρούν συμπληρωματικά ο ένας με τον άλλον, ή να το πούμε διαφορετικά, λειτουργούν αρμονικά ή δυσαρμονικά ο ένας με τον άλλον, και εκεί έχουμε τα προτερήματα και τα ελαττώματά μας, αλλά τα ελαττώματα μπορούν να γίνουν και προτερήματα αν τα ξέρουμε και να ξέρουμε και τη ρίζα τους. Ξέρεις τι μου θυμίζεις τώρα? Το ορφικό απόσπασμα. Ακριβώς. Γης πέσιμη και ουρανού αστερόιδος. Δηλαδή, είναι απίστευτο πως κατά τη στιγμή της γεννήσεώς μας, ακριβώς, ουσιαστικά μπορούμε να πούμε ότι αποκτάμε κάποια εφόδια από τις θέσεις των πλανητών, και αν κατάλαβα καλά, ανάλογα πώς θα τα γνωρίζουμε αυτά στη ζωή μας, μπορεί να μας οδηγήσει σε μια αυτοβελτίωση. Βεβαίως. Ναι. Αυτό ακριβώς είπα, ότι ακόμα και οι λεγόμενες δυσαρμονικές γωνίες που λένε κάποιοι αστρολόγοι
που είναι κακές γωνίες, που ο ένας πλανήτης παίζει ξύλο με τον άλλον, γιατί έτσι τα λένε, μπορούμε να τα αντιστρέψουμε και να τα χρησιμοποιήσουμε προς όφελός μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λες. Πάρα πολύ σημαντικό. Άρα η αστρολογία είναι μία επιστήμη. Να φέρω ένα παράδειγμα. Βεβαίως είναι επιστήμη. Και τις γνώσεις που έχουμε, οι γνώσεις που έχουμε προέρχονται κυρίως από την παρατήρηση. Δεν έχουμε άλλο τρόπο. Είναι στατιστική παρατήρηση η οποία δουλεύει αθροιστικά. Δηλαδή έχει γίνει συλλογή τόσες χιλιάδες χρόνια από διάφορους συγγραφείς και η γνώση μεταδίδεται βέβαια και από στόμα σε στόμα. Κάποια στιγμή λοιπόν ανακαλύπτουμε ότι έχουμε, λέω ένα παράδειγμα τώρα, κάποιος να έχει Άρη τετράγωνο με Ποσειδώνα. Το τετράγωνο είναι γωνία 90 μοιρών. Σαν δύο άνθρωποι να πηγαίνουν έτσι σε μια γωνία, σε ένα οικοδομικό τετράγωνο. Τι θα κάνουν στη γωνία, μπαμ, έτσι, θα συγκρουστούν. Από αυτή τη σύγκρουση όμως βγαίνει κάτι. Ένας που έχει Άρη Ποσειδώνα, τετράγωνο. Ο Άρης είναι δράση και ο Ποσειδώνας είναι και έμπνευση, είναι και σύγχυση, είναι και καλλιτεχνία, είναι και διάφορα, έτσι. Άρα μας δίνει ένα καλό απατεώνα. Ο καλός απατεώνας όμως τι ξέρει, την προσποίηση. Με απατεωνιά δεν καταλάβανε με δόλο. Δεν καταλάβανε την τρία. Έτσι ακριβώς. Άρα ο δόλος δεν είναι κακός πάντα. Αλλά θα μπορείς να ξέρεις και αυτόν που έχεις απέναντί σου τι είναι. Βέβαια. Άρα θα ξέρεις, ας πούμε, σε περίπτωση συνεργασίας, σχέσεων κτλ. Θα ξέρεις πού βρίσκεται, πού μπορεί να φτάσει και πώς μπορεί να εξελιχθεί. Ακριβώς. Και μπορείς να του κάνεις και καλό, άμα του τα πεις. Έτσι, βέβαια. Για να υπάρχει βελτίωση. Και είπαμε πριν, η αστρολογία είναι επιστήμη. Βεβαίως. Γιατί ακούει άλλος αστρολογία, λέει. Είναι επιστήμη για αυτόν που την έχει μάθει καλά και για αυτόν που θα τη χρησιμοποιήσει επαγαθό. Έτσι. Δηλαδή, πρέπει να το πούμε αυτό. Έτσι, να μην την εκμαυλήσει. Μπράβο. Δυστυχώς γίνονται και ακούγονται πάρα πολλά περίεργα και είναι λογικό οι άνθρωποι να είναι επιφυλακτικοί. Έτσι. Εγώ τους καταλαβαίνω. Οι περισσότεροι, εγώ θα το πω, οι περισσότεροι των αστρολόγων είναι αερολογούντες. Δηλαδή μιλάνε και δεν καταλαβαίνεις τι λένε. Άρα θα πρέπει να υπάρχει, τώρα, να είναι συγκεκριμένα τα πράγματα, όσο γίνεται. Αυτό που μας είπες δηλαδή για το τετράγωνο και τη σύγκρουση γίνεται απόλυτα κατανοητό. Ναι. Έτσι. Να φέρω άλλο ένα παράδειγμα, Βεβαίως. επειδή είμαι πρακτικός άνθρωπος. Βεβαίως. Ο Ερμής είναι λόγος και σκέψη. Ο Θεός Ερμής που τις ενέργειές του τις γιώνουμε μέσα μας, έτσι. Ας πάρουμε λοιπόν έναν άνθρωπο ο οποίος έχει Ερμή σε τετράγωνο με τον Ποσειδώνα. Εμένα μου αρέσουν οι Ποσειδώνοι τύποι όταν παράγουν κάτι χρήσιμο. Ο Ερμής λοιπόν σε τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, είπαμε δυσαρμονική όψη, δείχνει τον τεράστιο ψεύτη, τον ταλαντούχο ψεύτη. Σε έναν πολιτικό αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Έτσι, γιατί είναι ο λεγόμενος λαοπλάνος, ο οποίος θα λέει ψέματα πάρα πολύ όμορφα και θα ξαπατά τους πάντες. Έτσι. Δίνει όμως τον πολύ καλό ηθοποιό. Μάλιστα. Δηλαδή είναι η καλή του έκφραση και η κακή. Δίνει λοιπόν τον καλό ηθοποιό, τον πολύ ταλαντούχο, που μπορεί να προσποιηθεί τους πάντες. Δίνει τον καλό συγγραφέα, που γράφει ωραία μυθιστορήματα. Γιατί δίνει τον ποιητή. Μια φαντασία, ναι, έτσι. ναι. Είναι η καλή πλευρά του Ποσειδώνα. Ένα άλλο παράδειγμα που μας δώσεις. Σχετικά με τον ήλιο. Ο ήλιος είναι η εκδήλωση, το εγώ μας. Πώς φαίνεται, πώς λάμπει. Όταν κάνει καλές γωνίες με το Δία, παραδείγματος χάρη, δίνει καλή τύχη και τον άνθρωπο τον καταφερτζεί. Ή ο Άρης με το Δία μαζί, όταν έχουν καλές όψεις, ενισχύει τον Άρη, τη δράση. Μάλιστα. Και δράση και σεξουαλικότητα. Άρα μαθαίνουμε τον εαυτό μας μέσα από την αστρολογία. Βέβαια. Και παίρνουμε πληροφορίες για τον εαυτό μας. Εκμεταλλευόμαστε τις δυνατότητές μας
αυτές που έχουμε ήδη αναπτύξει, γιατί έχουμε ζήσει κι άλλες ζωές, δεν είναι η πρώτη μας, αλλιώς θα ήμασταν πολύ πρωτόγονοι ακόμα. Δεν είναι η πρώτη μας, ούτε είναι η τελευταία, έτσι, συνήθως. Άρα βλέπουμε τι ικανότητες έχουμε αναπτύξει όλα αυτά τα χρόνια, δεν έχουμε ζήσει πάρα πολλά, και πού χωλένουμε, πού είναι τα αδύνατα σημεία, τα οποία όμως έχουμε τη δυνατότητα να τα αντιστρέψουμε, να τα κάνουμε προτερήματα. Όλα τα ελαττώματα. Γι' αυτό λοιπόν οι πρόγονοί μας έδιναν τόσο σημασία στην αστρολογία. Μεγάλη. Και τη θεωρούσαν μια τόσο σημαντική επιστήμη. Βεβαίως. Και έχουμε και ύμνους, οι οποίοι, μέσα από τους οποίους μπορούμε να καταλάβουμε πολλά από την αστρολογία. Βεβαίως. Βλέπω μπροστά μου ότι έχεις τον ύμνο των άστρων. άστρων. Τον ύμνο των άστρων έχω, ορφικό. που θα επιτρέψτε μου να διαβάσω λίγο όπως ακριβώς είναι. Ο ύμνος των άστρων λοιπόν, εκτός από τα υπόλοιπα, μιλάει για τους αστέρες ουράνιοι, εγκυκλείς δίνες περιθρόνων κυκλέοντες, γυρνάνε σε τροχιά, έτσι, ανταυγείς πυρώεντες, αεί γενετήρες απάντων, έτσι είναι γεννήτωρες των πάντων, τους έχουμε μέσα μας, μας έχουν γεννήσει. Είμαστε ένα σπίρτο, πώς είναι ένα σπίρτο το οποίο πετάει τις σπίθες του, να φανταστούμε το σπίρτο ότι είναι οι πλανήτες, οι πλανητικές δηλαδή θεϊκές ενέργειες. Τι λέει λοιπόν? Μυρίδι απονέμεται τη μοίρα, και εδώ στην αστρολογία δουλεύουμε με την τάδε μοίρα του τάδε ζωδίου. Ο ήλιος είναι στην τάδε μοίρα, 10η μοίρα και 10 πρώτα λεπτά, παραδείγματος χάρη. Δουλεύουμε με ακρίβεια. Η σελήνη στην τάδε μοίρα τάδε πρώτα λεπτά. Είναι τριγωνομετρία. Ο ζωδιακός κύκλος, τα 12 ζώδια, είναι 360 μοίρες του κύκλου. Και εκεί μέσα τοποθετούμε τους πλανήτες. Πού ήταν, σαν να παίρνουμε μια φωτογραφία από τη στιγμή της γέννησής μας. Και την ώρα. Όταν ξέρουμε συγκεκριμένα την ώρα, είμαστε και πιο ακριβείς. Μελετάμε τις γωνίες τους. Άρα πώς συνεργάζονται. Δουλεύουν μαζί. Θα μας τα πεις όλα αυτά. Αρμονικά. Στα βεβαίως. σεμινάρια της αστρολογίας. Έτσι. Αυτά θα πούμε. Ωραία. Άρα λέει μυρίδι, απονέμεται τη μοίρα, και όντως την απονέμουν τη μοίρα. Η μοίρα είναι μερίδιο. Άρα όταν λέμε 10η μοίρα του ζωδίου του Κρυού, παραδείγματος χάρη, είναι ένα μερίδιο. Μας δείχνει τον τρόπο που εκδηλώνεται ο ήλιος του τάδε ατόμου, ο Άρης του, η Αφροδίτη του, ο Ερμής του, έτσι. Και αυτοί είναι που καθορίζουν τη μοίρα. Με ποια έννοια? Δείχνουν το είδος που δουλεύει αυτή η ενέργεια. Άρα όταν δουλεύει με αυτό το είδος, αυτά τα πράγματα θα κάνει. Είναι πράγματα, φίλος, έτσι, ανάλογα με τη χρειά. Που δεν τα έχει και ξανακούσει, και χαίρομαι τόσο πολύ που συνεργαζόμαστε με τον Γιώργο τον Βασιλάκο σε αυτά τα σεμινάρια, τα μαθήματα αστρολογίας και πλανητικής σύνδεσης, γιατί φεύγουμε από όλα αυτά που μπορεί να ξέρατε μέχρι τώρα για την αστρολογία. Πιστέψτε με ότι θα είναι κάτι τελείως διαφορετικό, το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, μπαίνει και στο μυστηριακό επίπεδο. Έτσι. Άρα. Ούτε θα είναι ένα κλασικό μάθημα αστρολογίας, ξέρεις. Εδώ μιλάμε για αστρολογία η οποία αντιλαμβάνεται τις ενέργειες μυστηριακά. Ακριβώς, αυτό ακριβώς, το μυστηριακό έτσι κομμάτι. Και στο τέλος της παραδόσεως που θα γίνεται, θα σας δίνεται και ο χρόνος για να μπορείτε και ατομικά να ρωτάτε. Για ερωτήσεις βέβαια. Στα διαδικτυακά αυτά μαθήματα, έτσι. Χωρίς αυτές δεν γίνεται. Η ερώτηση εράται την απάντηση. Και επομένως θα υπάρχει μια αλληλεπίδραση πάνω σε αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Να πάμε λοιπόν στον Ορφέα. Λέει μυρίδι, πάσης μύρη σημάντορες όντες. Άρα μας δείχνουν το είδος της μοίρας. Τη μοίρα εμείς τη λέμε, δεν αντιλαμβανόμαστε σαν αυτό που μέλει να γίνει. Ναι. Αλλά είναι το μερίδιο από τις θεϊκές ενέργειες που τις γιώνουμε μέσα μας, και μας λέει ο Θεός
Πώς θα τη χρησιμοποιήσεις, θέλω να δω. Αν τη χρησιμοποιήσει κανείς σε παγαθό, ανεβαίνει ψυχικά, έτσι, εξελίσσεται. Αν τη χρησιμοποιήσει λάθος, θα την ξαναβρει μπροστά του, και αυτό είναι το λεγόμενο κάρμα που λέμε. Το δικό μας αντιπεπονθός. Αντιπεπονθός. Άρα το αντιπεπονθός και η αστρολογία συγκρούονται, συνενώνονται. Το Βέβαια. Χωρίς αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει. Αυτό είναι φοβερό που είπες τώρα. Χωρίς αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και να πω και εδώ, η λέξη κάρμα είναι ελληνικότατη. Προέρχεται από το ρήμα κεράνιμη, το οποίο τι σημαίνει? Αναμειγνύω τις ενέργειες. Αναμειγνύονται οι ενέργειες μέσα μας. Πόσες λέξεις είναι ελληνικές? Αναμειγνύονται οι ενέργειες μέσα μας. Ο Άρης με το Δία, όπως το είπαμε, συνεργάζονται, αναμειγνύονται οι ενέργειες, και αλλιώς αναμειγνύονται σε μένα, αλλιώς στον Α, αλλιώς στον Β, αλλιώς στον Γ. Αναμειγνύονται και οι ενέργειες μεταξύ ατόμων που έχουν σχέση. Οι λεγόμενες καρμικές σχέσεις, είτε προσωπικές, είτε επαγγελματικές, είτε φιλικές, αναμειγνύονται οι ενέργειες του ενός με τον άλλον. Ένας θείος μου έλεγε στην κόρη του, που του είπε αγαπάω κάποιον τύπο, θέλω, σ' αρέσει, της λέει. Ναι, λέει, μ' αρέσει. Πάρ' τον και λούσου τον, της είπε. Είναι μια γνωστή ρίση. Ναι, λοιπόν, αναμειγνύονται ενέργειες, δηλαδή τα ζευγάρια. Το λούσιο. Ναι, τα ζευγάρια αναμειγνύουν τις ενέργειες μεταξύ τους, και ακόμα και από τις συγκρούσεις βγαίνει κάτι πάρα πολύ καλό. Άρα οι άνθρωποι είναι μετασχηματιστές των θεϊκών ενεργειών, Γιώργο. Ακριβώς. Θες να το αναλύσουμε λίγα γι' αυτό? Τις ενέργειες τις έχουμε μέσα μας του ήλιου, της Σελήνης, του Άρη, της Αφροδίτης, του Κρόνου, του Ποσειδώνα, του Δία, και τις χρησιμοποιούμε με τον α, β, γ, δ τρόπο. Αυτό είναι στη διακριτική μας ευχέρεια. Εάν κάνουμε καλή χρήση, εξελισσόμαστε. Εάν δεν κάνουμε καλή χρήση, πάμε σκοτώσουμε κάποιον. Πάμε αδικήσουμε κάποιον. Το παίρνουμε πόμου. Άρα θα το βρούμε μπροστά μας. Μπορούμε μέσα από την αστρολογία να προβλέψουμε καταστάσεις και να βελτιωθούμε. Ναι. Ακόμα δηλαδή και αν η γέννησή μας έχει συμπέσει με, ας πούμε, μια δυσάρεστη πλανητική σύνοδο. Βεβαίως. Μπορούμε αυτό να τα αλλάξουμε. Φοβερό αυτό που λέμε τώρα. Άρα η γνώση της αστρολογίας, ναι, είναι αυτοβελτίωση. Και είναι πρώτο βέβαια. Η πραγματική γνώση της αστρολογίας. Στο γενέθλιο χάρτη, τα σημεία από τα οποία πρέπει να ξεκινήσει κάποιος αστρολόγος τη μελέτη του, είναι ο βόρειος και νότιος δεσμός της Σελήνης. Είναι καρμικά σημεία τα οποία δείχνουν τι εμπειρίες είχαμε σε προηγούμενες ζωές, τι είδος εμπειρίας και ποιος είναι ο προορισμός μας αυτή τη ζωή. Οι πλανήτες, οι υπόλοιποι που κάνουν γωνίες με αυτά τα σημεία τα δύο, μας δείχνουν αν συνεργάζονται καλά με τον προορισμό μας. Ή αν είναι πλανήτες πάνω στο νότιο δεσμό της Σελήνης, τι φύσεως θέματα έχουμε να λύσουμε. Και φαντάζομαι ένα παράδειγμα να φέρω. Ναι, βεβαίως να πούμε. Όταν έχει κανείς τη σελήνη του πάνω στο νότιο δεσμό της Σελήνης, σημαίνει ότι έχει συναισθηματικά κολλήματα πάρα πολύ μεγάλα με δικούς του ανθρώπου, την οικογένειά του, με τον σύντροφό του, ξέρω εγώ κλπ. Τα οποία δεν τραβάνε την ψυχή προς τα πίσω και δεν τη βοηθάνε να πάει στον προορισμό της. Όταν, ας πούμε, λέει κανείς, εγώ δεν μπορώ χωρίς τη μαμά μου, δεν μπορώ χωρίς τον μπαμπά μου, δεν μπορώ χωρίς τον σύντροφό μου, τη γυναίκα μου, εκεί δεν μπορείς να προχωρήσεις όταν έχεις κολλήματα. Το καλό είναι, η εξέλιξη είναι να έχει κανείς υγιείς σχέσεις για να μπορεί να κάνει και άλλα πράγματα στη ζωή του εκτός από τις ανθρώπινες σχέσεις. Έχουμε και τη σχέση μας με τους θεούς. Έχουμε τη σχέση μας με την πνευματικότητα, την ανώτερη. Με τις θείες οντότητες. Γενικότερων φύσεων. Ναι. Που εκεί δεν έχει κολλήματα. Εντάξει, μπορεί να είναι κάποιος πολύ φανατικός, αλλά θα βρει το δρόμο του. Ναι. Έτσι.
Εκεί συνήθως δεν έχουμε κολλήματα, έχουμε απελευθέρωση. Αν έχει κανείς τον άρρητο εκεί, έχει προβλήματα με ξεσπάσματα οργής. Αυτό είναι η πλανητική σύνδεση που έχουμε στα μαθήματα αστρολογίας. Δηλαδή, όταν θα μάθεις τις πλανητικές σου συνδέσεις, όχι μόνο στο γενέθλιο χάρτη, αλλά και στην εξέλιξη. Και στην εξέλιξη, γιατί είναι δυναμική η χάρτη. Έτσι δεν είναι. Και εμείς κινούμαστε, τα αστέρια κινούνται, οι πλανήτες κινούνται γενικότερα. Άρα κατανοούμε τι μπορούμε να αποφύγουμε στο μέλλον, πότε να προσέχουμε. Βεβαίως. Πότε να προσέχουμε, πότε να αποφεύγουμε τις κακοτοπιές, πότε να ξέρουμε ότι όσο και να προσπαθούμε δεν γίνεται, παρότι μπορεί να το αξίζουμε. Είναι συγκεκριμένες χρονικές στιγμές που δεν πρέπει να σπαταλάμε ενέργεια για να πετύχουμε το στόχο. Πρέπει να περιμένουμε λιγάκι και θα τον πετύχουμε μετά. Είναι το να ξέρουμε το right time, το σωστό χρόνο για να κάνουμε κάτι. Και η αστρολογία μας τον λέει. Μας το λέει, Ναι. Πότε να μην ξεκινήσουμε. Μπορεί δηλαδή κάποιος που θα παρακολουθήσει τα μαθήματα αστρολογίας που θα κάνουμε εδώ, τα διαδικτυακά μαθήματα αστρολογίας, να προχωρήσει και να μπορεί μετά μόνος του να καταλαβαίνει. Από ένα σημείο και μετά βέβαια, μόνος του. Θέλει δουλειά αρκετή, έτσι. Ναι, αλλά μπορεί να λέμε κάνει. Ότι σε ένα μήνα είναι έτοιμος κανείς, δεν είναι. Εντάξει, θέλει πολλά. Θέλει πολλά χρόνια. Εγώ έχω ξεκινήσει πολλά χρόνια. Αλλά μπορεί μόνος του να αρχίσει να ψάχνεται. Πάντα. Και να βελτιώνει συνεχώς πράγματα στη ζωή του. Κάθε μέρα μαθαίνουμε και ακόμα περισσότερα. Είναι μια γνώση η οποία δεν σταματάει ποτέ. Φίλες και φίλοι, όπως είπαμε, τα διαδικτυακά μαθήματα με τον Γιώργο τον Βασιλάκο, με τίτλο «Μαθήματα αστρολογίας και πλανητικής σύνδεσης», ξεκινάνε την 3η 5 Νοεμβρίου, επαναλαμβάνω, στις 8 η ώρα θα γίνονται κάθε Τρίτη. Γι' αυτό ξεκινήστε, κάντε τις εγγραφές σας από τώρα, στείλτε στο info@estia.tv την δήλωση ενδιαφέροντος για τα μαθήματα αστρολογίας. Θα σας έρθει η απάντηση τι είναι, πότε ξεκινάνε, γενικότερα όλα αυτά που αφορούν τα μαθήματα, πόση ώρα διαρκούν κτλ. Και εγγραφείτε. Και θα κάνουμε και κάτι άλλο. Προσέξτε, αυτά τα μαθήματα ξεκινάνε 5 Νοεμβρίου. Εμείς όμως στις 5 Οκτωβρίου, ημέρα Σάββατο, δηλαδή νομίζω το επόμενο Σάββατο. Ναι, το επόμενο, όχι αυτό, το επόμενο. Ξεκινάμε. Θα παρουσιάσουμε εδώ στην αίθουσά μας, Δοδόνης 36, γι' αυτό το λόγο μην κάνετε τίποτα. Γενικότερα τα Σάββατά σας μην τα κλείνετε. Μην τα κλείνετε γιατί εδώ γίνονται συνέχεια ομιλίες. 5 Οκτωβρίου λοιπόν θα έχουμε μια συγκλονιστική ομιλία του Γιώργου του Βασιλάκου, που εδώ μπροστά σε εσάς θα δεχθεί βεβαίως και ερωτήσεις, θα σας αναλύσει ακόμα πιο βαθιά όλα αυτά που είναι η αστρολογία, πώς συνδέεται μαζί μας, πώς συνδέεται με τις θείες δυνάμεις, τις αλληλοεπιδράσεις. Θα σας δώσει παραδείγματα, γι' αυτό το λόγο με ελεύθερη είσοδο, εντελώς ελεύθερη είσοδο, στις 5 Οκτωβρίου το Σάββατο, στις 7 η ώρα, στην Ελληνική Εστία εδώ σε εμάς, στον Κολωνό, Δοδόνης 36. Και έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Μην το χάσετε, αλλά ελάτε από πιο νωρίς, από τις 7, γιατί... Να πάρετε μια πρόγευση. Ξέρετε τι θα γίνεται, έτσι. Λοιπόν, και θα καταλάβετε πολύ περισσότερα και από κοντά. Ας ρωτήσω κάτι άλλο, Γιώργο. Το σπήλαιο του Πλάτωνα έχει σχέση με την αστρολογία? Άμεση. Άμεση, Άμεση. Για πες. Άμεση. Πρώτα δίνει την αληθινή γνώση. Και αληθινή γνώση η οποία είναι κρυμμένη. Δηλαδή σε μια κατάσταση η οποία θέλει αποκρυπτογράφηση, η αστρολογία είναι η πηξίδα. Παραδείγματος χάρη, λίγο πριν τον κορονοϊό, την ιστορία αυτή της απάτης, έβλεπα εγώ με Uranian Astrology που δουλεύω πάρα πολύ, μια μεγάλη απάτη. Απάτη μέσω της επιστήμης της χημείας. Αυτό ζήσαμε. Έβλεπα δικτατορία, σύνοδο Κρόνου Πλούτονα. Η δικτατορία είναι Κρόνος και Πλούτονας.
σε σύνοδο. Αυτό το διάστημα την έχουμε σε γωνία 45 μοιρών, μισό τετράγωνο. Είναι εξίσου επικίνδυνη. Κρύφο επικίνδυνη είναι. Κρύφο επικίνδυνη. Μιλάμε και δικτατορία και τώρα έχουμε. Δηλαδή επιβάλλουν πράγματα με πλάγιο τρόπο, αλλά τα επιβάλλουν. Ναι. Και δεν θέλουν και αντιρρήσεις. Ναι. Και ταΐζουν και τα κανάλια να λένε αυτό, παραδείγματος χάρη. Αυτό τεκμέρεται αστρολογικά. 100%. 100%. Θα μας μιλήσει στην ομιλία. Βεβαίως. Και με παραδείγματα. Στις 5 Οκτωβρίου, να μην τα λέμε όλα τώρα στο αυτό, για ευνόητους λόγους. Βεβαίως. 5 Οκτωβρίου ο Γιώργος Βασιλάκος εδώ στην αίθουσα της Ελληνικής Εστίας. Το Σάββατο 7 η ώρα. Πάρτε και ένα τηλέφωνο άμα θέλετε περισσότερες πληροφορίες. 210-38-40-676. Έχει να μας πει απίστευτα πράγματα και βεβαίως θα κάνει παρουσίαση των πολύ σημαντικών αυτών μαθημάτων που θα σας αλλάξουν την οπτική του τι πιστεύετε μέχρι τώρα, θα σας αλλάξουν ιδέες για πάρα πολλά πράγματα. Και βεβαίως ξεκινάμε ένα μήνα μετά, στις 5 Νοεμβρίου τα μαθήματα, αλλά τις εγγραφές από τώρα. Εγγραφές στο info@estia.tv και εκεί θα στείλετε το έτοιμά σας. Θέλω να συμμετέχω, παρακαλώ πληροφορήστε με στα μαθήματα αστρολογίας, πώς γίνεται, τις αστρολογίες. Και βγείτε από το σπήλαιο του Πλάτωνα. Και βγείτε ακριβώς. Είναι ένα σούπερ εφόδιο, εκτός και από άλλα. Βέβαια πρέπει να έχει και άλλα πράγματα κανείς, ναι, για να βγει από το σπήλαιο που είναι, με έχουν θαμπώσει με διάφορα, οι διάφοροι αρλεκίνοι που παίζουν θέατρο. Είναι μια πολύ σοβαρή γνώση για να τεκμηριώσει κανείς αυτά τα οποία υποπτεύεται. Μπορεί να μην είναι σίγουρος, ξέρεις, με δουλεύουνε, δεν με δουλεύουνε, τι γίνεται εδώ, υπάρχει απάτη, δεν υπάρχει. Εδώ βγαίνουν όλα. Δεν μπορεί να κρυφτεί κανένας. Έχεις να μας πεις πάρα πολλά, βλέπω εδώ τις σημειώσεις, τον ύμνο των μοιρών, εδώ βλέπω πως όλοι οι ύμνοι... τα πούμε όλα, ρε. Ναι, αυτά θα τα αναλύσουμε περισσότερο στην ομιλία που θα γίνει. Και βεβαίως είναι και θέματα των μαθημάτων, των σεμιναρίων. Εννοείται. Άρα μπορούμε να κάνουμε πρόληψη του μέλλοντος μέσα από τη σωστή γνώση της αστρολογίας. Ναι. Και ουσιαστικά η πραγματική αστρολογία είναι μια μυστηριακή επιστήμη. Ναι, ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Και θέλει σεβασμό. Όχι να την ευτελίζουν όπως την ευτελίζουν πολλοί, και έχει δίκιο ο κόσμος να είναι δύσπιστος προς διάφορους αστρολογούντες. Γιώργο μου, ανυπομονώ πραγματικά να ξεκινήσουν αυτά τα μαθήματα, τα διαδικτυακά, επαναλαμβάνω, μαθήματα αστρολογίας και πλανητικής σύνδεσης στις 5 Νοεμβρίου. Ανυπομονώ. Και βέβαια θα τα βλέπω όλα, εννοείται, γιατί υπάρχει λόγος, γιατί πίσω από τις σωστές προβλέψεις, καταγραφές κρύβονται μεγάλες επιτυχίες, ναι, σε ατομικό και σε συλλογικό επίπεδο. Και βεβαίως προδίωστο σε μένα με ενδιαφέρει το συλλογικό επίπεδο. Αλλά πρέπει να ξέρω για να μπορέσω να κινηθώ. Και η ομιλία σου επίσης θα είναι η πρώτη αρχή που θα γίνει στις 5 Οκτωβρίου σε 7 η ώρα. Θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σου, για όλα αυτά που θα μας μάθεις, και το συντομότερο δυνατόν, φίλες και φίλοι, θα ξεκινήσουμε να αποκαλύπτουμε τις μυστικές διασυνδέσεις μας, ατομικά και συλλογικά, με όλο αυτό το σύμπαν που οι πρόγονοί μας προσέγγιζαν. Γι' αυτό και η αστρονομία, η αστρολογία όπως την έλεγαν, ναι, γιατί την έλεγαν αστρολογία την αστρονομία, έτσι. Ναι. Έτσι. Είναι μια βασική επιστήμη στην αρχαία Ελλάδα. Ναι. Να είσαι καλά, Γιώργο. Χάρηκα πολύ. Να είμαστε καλά. Να είμαστε καλά. Φίλες και φίλοι, καλή αρχή να έχουμε και στο μεγάλο αυτό μάθημα, το πολύ αποκαλυπτικό της ελληνικής αστρονομίας, που θα καταλάβετε από κοντά τις διαφοροποιήσεις των χρόνων και των πλανητικών συνδέσεων. Χαίρετε.